επιτέλους απονέμεται το βραβείο Αντοχής Powerade, το επίσημο αθλητικού ποντού, των μεγαλύτερων αθλητικών διοργανώσεων που ταιριάζει με κάθε διοργανώσεις, καθώς πρόκειται για το ποδοσφαιριστή που έγινε συνόδελος αντοχής και συμμετέχοντας Thank you for being here. Welcome to Greece. Just 5 World Cups, the whole story. How do you feel? I feel very good. Thank you for the invitation and thank you for the prize. Pleasure for me to be here in Athen, down from the European champion in football. I crossed my finger for 2008 for Greek sport and especially for the football team next year in the European Championship in football. Ευχαριστώ πολύ. Κάνετε πάρα πολύ όμορφα που ήρθατε στην Ελλάδα και κάνετε ιδιαίτερο κόμμα που ήρθατε στην Αθήνα, την πόλη και την χώρα έδρα πατρίδα των αθλητές της Ευρώπης του 2004. Και όπως είπα, εκπληκτικά σταυρώνει τα χέρια του, σταυρώνει τα Ελλάδα να επαναλάβει την επιτυχία του.